Εσύ έκανες. Είχε και κόσμο στο σπίτι όταν ξύπνησε και αυτό άμα ξυπνήσει θέλει να γύρει πάλι λίγο. Όχι ρε, εντάξει. Πιο πολύ. Είναι μόνο που δεν έχω. Το υπόσχομαι είναι παράδειγμα. Κάθονται λίγο μέχρι να ετοιμάσουν. Μαζόν ήταν πολύ. Τι κάνεις εσύ Μαριάννα? Καλά είσαι, χρόνια πολλά. Πόσο μαμά? Ήταν μικρός ο γάμος. Κάπου έκατσε. Ξεσκόνησε το όλο, κάτω. Εγώ το ποδάκι